Φίλε, έχεις νιώσει ποτέ στη ζωή σου σε μια φάση καταστροφική να φτάνεις στο μηδέν, να μην έχεις ελπίδα, κουράγιο και κανένα ίχνος κίνητρου? Ξαφνικά να εμφανίζεται στη ζωή σου αυτή η ευλογία, η αγγελική μορφή, το φως. Να την κοιτάς στα μάτια και να μαθαίνεις πόσο δύσκολο είναι να πιστεύεις, αφού αυτή βλέπει μέσα στην ψυχή σου. Να της λες τον πόνο σου, τη θλίψη σου, τα προβλήματά σου και να σε καταλαβαίνει. Να της δείχνεις και να της εξηγείς πόσο πραγματικά φοβάσαι από την απογοήτευση της ίδιας της ζωής αλλά και του ίδιου μου του εαυτού. Και πάλι να σου λέει σιγά σιγά